παιδιά, πραγματικές εξερευνήσεις εδώ. Είμαι ο Κλαίδη και σήμερα θα ερευνήσουμε για δεύτερη φορά το σπίτι που κουνήθηκε η πόρτα και ότι ακούσαμε βήματα από πάνω. Θα το ερευνήσουμε πάλι να δούμε τι θα γίνει άμα πάμε πάλι. Παρέα με το φίλο μου τον Σαμουέλ και το κάμεραμαν. Πάμε να ερευνήσουμε το μέρος. Φέρε λίγο την κάμερα. Εδώ δεν πιστεύω να πάρω το κάποιο στο ποδήλατο να το πάρει. Θυμάσαι στο άλλο κανάλι, όποιος θυμάται να γράψει στα σχόλια.